Η επόμενη μηχανή που θα σας παρουσιάσουμε σήμερα είναι η Jet Varnish 3D One. Όπως γνωρίζετε, τα μηχανήματα της MGI διακινούνται πια από το δίκτυο της Konica Minolta, καθώς η MGI αποτελεί μέρος της Konica Minolta τα τελευταία χρόνια. Το συγκεκριμένο μοντέλο είναι το μικρότερο μοντέλο το οποίο έχει βγάλει η εταιρεία όσον αφορά την εκτύπωση τοπικού βερνικιού ψηφιακά. Το όνομά της είναι Jet Varnish 3D One. Και εδώ και περίπου ένα χρόνο διακινείται μέσα από το δίκτυο της Konica Minolta. Η Jet Varnish 3D One είναι μια μηχανή αποκλειστικά για την ψηφιακή εκτύπωση τοπικού βερνικιού. Και αυτή είναι και η βασική διαφορά με το μεγαλύτερο αδερφό της, τη Jet Varnish 3DS, η οποία κάνει και iFoil. Σε αυτή τη μηχανή δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Ο σκοπός της μηχανής είναι η εκτύπωση ψηφιακά τοπικού βερνικιού. Από τα χαρακτηριστικά που θα σας δώσω σε λιγάκι σχετικά με τη μηχανή, θα καταλάβετε ότι ο προσανατολισμός της συγκεκριμένης μηχανής έχει να κάνει με την ψηφιακή εκτύπωση. Και το σχήμα και οι ταχύτητες και τα βάρη τα οποία διαχειρίζεται αφορούν εκτυπώσεις οι οποίες προέρχονται από την ψηφιακή εκτύπωση. Σαφώς και αυτό δεν μας περιορίζει. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και υλικά συσκευασίας ή εκτυπώσεις οι οποίες προέρχονται από άλλες μηχανές, όπως offset μηχανές ή μηχανές που έχουν εκτυπώσεις για υλικά συσκευασίας. Παρ' όλα αυτά, ο προσανατολισμός της μηχανής είναι τέτοιος ώστε να εξυπηρετεί το ψηφιακό σχήμα. Και πιο συγκεκριμένα, η μηχανή μπορεί να διαχειριστεί σχήμα 36,4x75. Αυτό είναι και το μεγαλύτερο σχήμα που διαχειρίζεται η μηχανή. Ένα σχήμα που, όπως μπορείτε να καταλάβετε, προέρχεται από το ψηφιακό χώρο. Το μικρότερο σχήμα που μπορεί να διαχειριστεί η μηχανή είναι το Α4. Όσον αφορά τα βάρη των υλικών τα οποία μπορεί να διαχειριστεί η μηχανή, έχουν να κάνουν και αυτά με το ψηφιακό κομμάτι, καθώς το μικρότερο πάχος υλικού είναι τα 135 γραμμάρια ή, αν τα μεταφράσουμε σε πάχος, είναι περίπου στα 150 μικρά. Το μέγιστο βάρος ή πάχος που μπορεί να διαχειριστεί η μηχανή είναι τα 450 γραμμάρια ή 450 μικρά αντίστοιχα. Όπως βλέπετε, και το εύρος των υλικών το οποίο διαχειρίζεται η μηχανή έχει να κάνει με την ψηφιακή εκτύπωση. Η μηχανή είναι αρκετά compact, όπως βλέπετε, είναι αρκετά μαζεμένη και αυτό έχει να κάνει σαφώς για να μπορέσει να διαχειριστεί πιο εύκολα κάποια κομμάτια και να είναι πολύ φιλική ως προς το χειριστή και πώς θα τη διαχειριστεί την όλη παραγωγή της. Η μηχανή αποτελείται από τρία βασικά κομμάτια. Τον τροφοδότη, ο οποίος σας ενημερώνει είναι τελείως καινούριος σε σχέση με το παρελθόν και προέρχεται από την τεχνολογία η οποία χρησιμοποιείται στις production μηχανές μας, τα γνωστά σε όλους μας PF, έχει αντίστοιχη τεχνολογία. Μετά την τροφοδοσία και το feeder υπάρχει το scanner, το οποίο είναι μια τεχνολογική καινοτομία της MGI και είναι κάτι που δεν θα το συναντήσουμε στον ανταγωνισμό και είναι αυτό που μας ξεχωρίζει και από τον ανταγωνισμό. Θα μιλήσουμε λίγο πιο εμπεριστατωμένα γι' αυτό σε λίγο. Και βέβαια μετά η διαδικασία της εκτύπωσης αλλά και της ξύρανσης του βερνικιού. Η τεχνολογία που χρησιμοποιεί η MGI, η Jet Varnish 3D One, είναι η γνωστή inject τεχνολογία με τις πιεζοελεκτρικές κεφαλές της Konica Minolta, οι οποίες μετά τον ψεκασμό του βερνικιού ξηραίνονται από δύο σειρές λαμπών UV τεχνολογίας LED. Και μετά στο τέλος της μηχανής υπάρχει μια απλή έξοδος απλώς για τη στίβαξη των υλικών. Ως inject μηχάνημα, που σημαίνει ότι έχουμε κεφαλές οι οποίες ψεκάζουν το βερνίκι, το οποίο είναι σε υγρή μορφή, έχει μεγάλη σημασία τι υπόστρωμα θα υποδεχτεί το βερνίκι. Αυτό έχει σημασία γιατί όσο πιο απορροφητικό είναι ένα υλικό, αυτό σημαίνει ότι το βερνίκι θα απορροφηθεί πιο εύκολα, άρα το εφέ το οποίο θέλουμε να πάρουμε, δηλαδή τον όγκο, αυτό θα χαθεί. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι ανεπίστρωτα υλικά ή υλικά αρκετά απορροφητικά δεν είναι πολύ συμβατά, να το πω, με τη μηχανή και το εφέ το οποίο θέλουμε να αποδείξουμε. Αντίθετα, επιστρωμένα υλικά, πλαστικά, πλαστικοποιημένα, υλικά με βερνίκι, υλικά τα οποία προέρχονται από εκτυπώσεις offset, υλικά που έρχονται από ψηφιακές εκτυπώσεις toner ή liquid toner, είναι συμβατά με τη μηχανή και μπορούμε με αυτή τη διαδικασία να αναδείξουμε τον όγκο του βερνικιού. Η συγκεκριμένη μηχανή, όπως γνωρίζετε, σκοπός της είναι να τυπώσει τοπικό βερνίκι. Το τοπικό βερνίκι το οποίο τυπώνει έχει διάφορες δυνατότητες και διάφορα πάχη με τα οποία μπορεί να το αναδείξει. Το μικρότερο πάχος βερνικιού το οποίο μπορεί να τυπώσει η μηχανή είναι τα 21 μικρά και αυτό είναι το minimum. Αντίθετα, έχει τη δυνατότητα να φτάσει μέχρι και τα 116 μικρά πάχους και να πάρουμε ένα πολύ ωραίο εφέ το οποίο εμείς το αποκαλούμε 3D εφέ. Παράλληλα, η μηχανή, ανάλογα με την επιλογή που θα κάνει ο χειριστής ως προς το πάχος αλλά και προς το σχήμα της, το οποίο θα πρόκειται να τυπώσει, έχει τη δυνατότητα να τυπώσει μέχρι και 2077 α3 την ώρα.
Όπως καταλαβαίνετε, για μια τέτοια μηχανή η παραγωγική της δύναμη, η ταχύτητα εκτύπωσης είναι πάρα πολύ μεγάλη και βέβαια το σημαντικό που έχει είναι ότι μετά την εκτύπωση και την ξύρανση από τις λάμπες UV, τα έντυπά μας είναι έτοιμα προς οποιαδήποτε διαδικασία θέλουμε να κάνουμε. Κοπή, βιβλιοδεσία ή οτιδήποτε άλλο. Δεν απαιτείται δηλαδή έξτρα χρόνος για το στέγνομα ή οποιαδήποτε διαδικασία θέλει το φύλλο. Περιγράφοντας λίγο κάποια σημεία της μηχανής, θα ξεκινήσουμε από τον τροφοδότη και το feeder. Όπως σας είπα, ο feeder είναι εντελώς καινούριος και προέρχεται από τις παραγωγικές μας μηχανές, δηλαδή τις PF. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι η μηχανή και τα φύλλα προωθούνται προς την εκτυπωτική μονάδα μέσω μιας απορρόφησης, η οποία βουτάει, να το πω έτσι, το υλικό από πάνω και το προωθεί με ημάντες προς τη μηχανή. Μένω σε αυτό και στην συγκεκριμένο feeder, γιατί ο προγενέστερος feeder της μηχανής είχε διάφορα ζητήματα. Η βελτίωση που έχει γίνει εδώ είναι αισθητή και ορατή και το αποτέλεσμα που έχουμε είναι να έχουμε πολύ πιο παραγωγική μηχανή. Στη συνέχεια, ο feeder τροφοδοτεί το υλικό προς την εκτυπωτική μονάδα και εκεί συναντάμε το μεγαλύτερο και σημαντικότερο κομμάτι της μηχανής που είναι το σκάνερ της. Το σκάνερ ονομάζεται AIS, είναι μια καινοτομία της MGI και θα πρέπει να γνωρίζετε ότι αυτό που έχει δημιουργήσει η MGI σε αυτό το κομμάτι της μηχανής το έχει κάνει συνεργασία με κάποια πανεπιστήμια της Γαλλίας και αποτελεί και καινοτομία. Το σκάνερ αυτό έχει την ιδιαιτερότητα, διαθέτοντας δύο κάμερες, να σκανάρει οποιοδήποτε θέμα περάσει από κάτω του. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι ανεξάρτητα αν έχουμε οποιαδήποτε παρέκκληση του εκτυπωμένου φύλλου από φύλλο σε φύλλο, το ίδιο το σκάνερ θα το αναγνωρίσει. Άρα, οποιαδήποτε στρέβλωση, οποιαδήποτε στρέψη, οποιαδήποτε παραμόρφωση, το σκάνερ θα μπορέσει να το αναγνωρίσει και το βερνίκι το οποίο θα ψεκάσει πάνω στο έντυπό μας να πάει στο σωστό σημείο. Αυτό πρακτικά είναι αρκετά δύσκολο, παρόλα αυτά η μηχανή ανταποκρίνεται και μπορεί μέσω αυτού του συστήματος οποιαδήποτε παραμόρφωση να μπορέσει να την παρακάμψει. Να σας ενημερώσω ότι αυτό το σκάνερ, όπως σας είπα και πριν, είναι καινοτομία της MGI. Ο ανταγωνισμός δεν το έχει διαθέσιμο. Ο ανταγωνισμός δουλεύει με τα γνωστά Grob Marks και τις κάμερες. Βέβαια και το συγκεκριμένο σκάνερ έχει τη δυνατότητα να δουλέψει μέσω Grob Marks, δηλαδή την προεκτύπωση Grob Marks και την αναγνώρισή τους από το σκάνερ. Φανταστείτε λοιπόν ότι για κάθε φύλλο που περνάει η μηχανή κάνει ένα σκανάρισμα. Φανταστείτε λοιπόν πόσο σύνθετο είναι το σύστημα που υπάρχει από πίσω, έτσι ώστε κάθε σκανάρισμα να το αποθηκεύει, να το ερμηνεύει, να το αναλύει και παράλληλα να κάνει την όλη διαδικασία που χρειάζεται για να ψεκάζει πάνω στη μηχανή. Αφού λοιπόν ολοκληρωθεί η διαδικασία του σκάνερ, περνάμε στη διαδικασία όπου γίνεται ουσιαστικά η εκτύπωση του τοπικού βερνικιού. Η μηχανή σε αυτό εδώ το σημείο διαθέτει τις κεφαλές. Οι κεφαλές είναι 5 στον αριθμό και όπως σας είπα είναι της κόνικα μινόλιτα. Βρίσκονται σε αυτό εδώ το σημείο και καθώς το χαρτί, το υλικό μας περνάει από κάτω, αυτό ψεκάζει το βερνίκι πάνω στα σημεία που του έχουμε ορίσει εμείς. Όπως σας είπα, η μηχανή έχει τη δυνατότητα να τοποθετήσει βερνίκι από 21 μικρά ύψος μέχρι 116. Ο τρόπος που το κάνει αυτό είναι πάρα πολύ απλός. Ανάλογα με την ταχύτητα την οποία κινείται ο ημάντας, όσο πιο αργά κινείται, τόσο πιο πολύ ψεκάζεται βερνίκι πάνω στην εκτύπωσή μας, άρα περισσότερο όγκο βερνικιού θα έχουμε. Άρα από το 2D που είναι στα 21 μικρά, μπορούμε να φτάσουμε στα 116 μικρά και στο εφέ του 3D. Μετά λοιπόν την εκτύπωση, αυτό που έπεται είναι το στέγνομα, η ξύρανση δηλαδή του βερνικιού. Η μηχανή το πετυχαίνει μέσα από δύο σειρές από λάμπες τις οποίες διαθέτει με διαφορετικό σκοπό και στόχο η κάθε σειρά. Η πρώτη σειρά, η οποία είναι ακριβώς μετά τις κεφαλές, είναι αυτή που θα μας προσφέρει ουσιαστικά το ύψος του βερνικιού. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Αφού λοιπόν ψεκάσουμε πάνω στην εκτυπωμένη μας επιφάνεια, η πρώτη σειρά από τις λάμπες θα φροντίσει το ύψος το οποίο έχουμε ορίσει εμείς σαν εφέ να παραμείνει εκεί που πρέπει. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν εμείς έχουμε ορίσει 21 μικρά, οι κεφαλές θα βγάλουν τόση ενέργεια, τόση ώστε το 21 παραμείνει 21. Αφού περάσουν λοιπόν από την πρώτη σειρά των
λαμπών. Υπάρχει άλλη μια σειρά από λάμπες UV και αυτές, οι οποίες είναι και αυτές που θα ακινητοποιήσουν, να το πούμε, το βερνίκι, έτσι ώστε το εφέ να παραμείνει εκεί που πρέπει, αλλά παράλληλα να μπορούμε να επεξεργαστούμε μετά τις εκτυπώσεις μας, ακριβώς μετά την έξοδό μας. Μετά και την ξύρανση υπάρχει μια απλή μονάδα στίβαξης, η οποία εναποθέτει τα εκτυπωμένα φύλλα μας. Δύο πραγματάκια ακόμα σημαντικά, τα οποία έχουν να κάνουν με το χειρισμό και τη συντήρηση της μηχανής, που όμως είναι πάρα πολύ σημαντικά, καθώς είναι αυτά που θα μας προσφέρουν και θα μας αυξήσουν την παραγωγικότητα της μηχανής, αλλά παράλληλα θα μας κάνουν και πιο εύκολη τη ζωή μας. Το πρώτο πράγμα είναι το Image Editor που έχει η μηχανή, μέσα από το οποίο μπορούμε να διαχειριστούμε τα αρχεία μας στο σταθμό εδώ και όχι προεκτυπωτικά. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο, πάρα πολύ ευέλικτο. Για να σας δώσω να καταλάβετε, έχει τη λογική του Photoshop, που σημαίνει ότι αφού εισάγουμε το αρχείο μας μέσα στη μηχανή, ο χειριστής εδώ επιτόπου έχει τη δυνατότητα να προσφέρει μάσκα ή βερνίκι σε περιοχές της εκτύπωσής μας, να αφαιρέσει μάσκες, να τροποποιήσει μάσκες, να κάνει διορθώσεις, να αλλάξει το ύψος του βερνικιού σε επιμέρους περιοχές και γενικά ό,τι θα έπρεπε να κάνει προεκτυπωτικά να μπορεί να το κάνει εδώ στο σταθμό της μηχανής. Πέραν λοιπόν της χρησιμότητας του χειριστή να διορθώνει το αρχείο εδώ επιτόπου, μας δίνει και την ευελιξία σε αρχεία τα οποία έρχονται από άλλους πελάτες, από συνεργάτες, τα οποία τα έχουν κλείσει με έναν τρόπο που έκριναν εκείνοι σωστοί. Εδώ ο χειριστής να μπορέσει να τα διορθώσει και να μην χρειαστεί να ξανατηλεφωνήσει στον πελάτη του για να του πει διόρθωσέ μου, κάνε μου αυτό, γιατί το βερνίκι δεν τοποθετείται σωστά. Πολύ σημαντικό και πράγμα που μας βοηθάει πάρα πολύ στην παραγωγή της μηχανής μας. Τέλος, όσον αφορά τη συντήρηση της μηχανής, είναι πάρα πολύ απλή, σημαντική βέβαια, για να φροντίσουμε έτσι ώστε η μηχανή να είναι πάντα ετοιμοπόλεμη και αρκετά μη κοστοβόρα. Η μηχανή διαθέτει ένα αυτόματο σύστημα καθαρισμού, ως inject μηχάνημα, που σημαίνει ότι έχει ένα σταθμό που ψεκάζει τα απόβλητά της και τα απομακρύνει με ένα συγκεκριμένο σύστημα. Έχει ένα σύστημα το οποίο θα κάνει το ταμπονάρισμα που λέμε, δηλαδή τον επιφανειακό καθαρισμό των κεφαλών. Και παράλληλα έχει και πιο σύνθετες διαδικασίες όταν ο χειριστής θέλει να επιμείνει στον καθαρισμό των κεφαλών, καθώς παρατηρεί κάποιες κακέκτυπες διαδικασίες στην όλη διαδικασία. Αυτό το σύστημα είναι αυτόματο, είναι και μη αυτόματο, που σημαίνει ότι η μηχανή από μόνη της έχει κάποιες διαδικασίες που την ολοκληρώνει τη διαδικασία του καθαρισμού, αλλά παράλληλα και ο χειριστής ανά πάσα στιγμή έχει πρόσβαση και μπορεί να καθαρίσει την μηχανή έτσι όπως εκείνος κρίνει. Τέλος, η μηχανή διαθέτει UPS σύστημα, το οποίο φροντίζει ανά πάσα στιγμή η μηχανή, ακόμα και από πτώση τάσης, να μην χάνει την ενέργειά της, έτσι ώστε τα κυκλώματα να παραμένουν πάντα σε λειτουργία και να μην έχουμε περιπτώσεις βουλώματων, στεγνώματων και τέτοιων πραγμάτων που δημιουργούν προβλήματα στην παραγωγική διαδικασία. Giving shape to ideas. Konica Minolta.